Το αστερόπεδο του Όσκαρ Wilde. Μια φορά και έναν καιρό, δύο φτωχοί ξυλοκόποι επέστρεφαν στο σπίτι τους περνώντας μέσα από ένα μεγάλο δάσος. Ήταν μια χειμωνιάτικη νύχτα και το κρύο ήταν τρομερό. Ένα παχύ στρώμα χιόνι σκέπαζε το χώμα και τα κλαδιά των δέντρων και καθώς περνούσαν δίπλα τους, έσπαζαν τα μικρά κλαράκια από την παγωνιά. Όταν έφτασαν στο χήμαρο του βουνού, τον βρήκαν να κρέμεται ασάλευτος στον αέρα, γιατί τον είχε φιλήσει η βασίλισσα των πάγων. Έκανε τόσο κρύο που ακόμη και τα ζώα και τα πουλιά δεν ήξεραν πώς να το εξηγήσουν. «Μπρρρ», έσκουξε ο λύκος, καθώς περπατούσε κουτσένοντας μέσα από τους θάμνους με την ουρά στα σκέλια του. «Ο καιρός είναι φρικτός. Γιατί δεν κάνει κάτι η κυβέρνηση?» «Τι-ουιτ, τι-ουιτ, τι-ουιτ», τιτίβησαν οι πράσινοι σπίνοι. «Η γριά γη πέθανε και την έχουν τυλίξει με το λευκό της σάβανο». «Η γη θα παντρευτεί και αυτό είναι το νηφικό της», ψιθύρισαν τα τριγώνια συναμεταξύ τους. Τα ροζ ποδαράκια τους τα είχε δαγκώσει η παγωνιά, αλλά ένιωθαν ότι είχαν χρέος να δουν την κατάσταση από την ρομαντική της πλευρά. «Ανοησίες», γρίλησε ο λύκος. «Σας λέω ότι για όλα φταίει η κυβέρνηση και αν δεν με πιστέψετε θα σας φάω». Ο λύκος είχε εξαιρετικά πρακτικό μυαλό και ποτέ δεν ξέμενε από επιχειρήματα. «Εμένα πάντως», είπε ο Τρυποκάριδος, που ήταν γεννημένος φιλόσοφος, «δεν μου καίγεται καρφί τι σημαίνουν όλα αυτά. Αν κάτι είναι έτσι, έτσι είναι. Και τη στιγμή αυτή κάνει φοβερό κρύο». Φοβερό κρύο έκανε χωρίς αντίρρηση. Οι μικροί σκίουροι που ζούσαν μες στο ψηλό έλατο έτριβαν συνέχεια τις μύτες τους ο ένας με τον άλλο για να ζεσταθούν και οι λαγοί ήταν κουλουριασμένοι στις τρύπες τους και ούτε καν τη μουσούδα τους δεν έβγαζαν από την πόρτα για να κοιτάξουν έξω. Οι μόνοι που φαινόταν να το απολαμβάνουν ήταν οι μεγάλοι μπούφοι. Τα φτερά τους είχαν κοκαλώσει από τον πάγο, αλλά δεν έδειχναν να νοιάζονται και στριφογύριζαν τα μεγάλα κίτρινα μάτια τους, φωνάζοντας ο ένας στον άλλον από την πέρα άκρη του δάσους. «Τουίτ, τουχού, τουίτ, τι θαυμάσιο καιρό που κάνει». Οι δύο ξυλοκόποι συνέχιζαν το δρόμο τους, χοχουλιάζοντας με μανία τα δάχτυλά τους και χτυπώντας τις πελώριες ενισχυμένες με σιδερένια πέταλα μπότες τους στο πατημένο χιόνι. Κάποια στιγμή βούλιαξαν σε ένα βαθύ χαντάκι και βγήκαν άσπροι σαν τους μιλονάδες όταν αλέθουν οι μιλόπετρες και άλλη μια φορά γλίστρησαν στο σκληρό λίο πάγο που είχαν σχηματίσει τα νερά του έλους, τα δεμάτια τους λύθηκαν και αναγκάστηκαν να ξαναμαζέψουν τα ξύλα ένα-ένα και να τα δέσουν πάλι. Και μια φορά νόμιζαν ότι είχαν χάσει τον δρόμο τους και τους έπιασε μεγάλος φόβος, γιατί ήξεραν ότι το χιόνι φέρεται σκληρά σε όσους αποκοιμιούνται στην αγκαλιά του. Ζήτησαν όμως τη βοήθεια του καλού Άγιου Μαρτίνου που προστατεύει όλους τους ταξιδιώτες και γύρισαν πίσω ακολουθώντας τα χνάρια τους και προχωρώντας προσεκτικά και έφτασαν επιτέλους στην άκρη του δάσους και είδαν στο βάθος, μακριά στην κοιλάδα, τα φώτα του χωριού τους. Τόσο χάρηκαν με τη σωτηρία τους που γέλασαν δυνατά και η γη τους φάνηκε σαν λουλούδι ασημένιο και το φεγγάρι σαν λουλούδι χρυσό. Όταν όμως σταμάτησαν τα γέλια, ξαναμελαγχόλησαν, γιατί θυμήθηκαν τη φτώχεια τους και ο ένας είπε στον άλλον «Γιατί χαρήκαμε αφού η ζωή είναι για τους πλούσιους και όχι για ανθρώπους σαν και εμάς? Καλύτερα να είχαμε πεθάνει από το κρύο στο δάσος ή να μας είχε επιτεθεί κάνα άγριο θεριό και να μας είχε κατασπαράξει». «Πράγματι», απάντησε ο σύντροφός του, «τα πολλά πάνε σε λίγους και λίγα πάνε σε πολλούς. Η αδικία μοίρασε τον κόσμο και τίποτα δεν μοιράστηκε σωστά εκτός από τη λύπη». Αλλά καθώς θρηνούσαν, έγινε κάτι πολύ παράξενο. Έπεσε από τον ουρανό ένα πολύ λαμπερό και όμορφο αστέρι. Γλίστρησε άκρη-άκρη στο στερέωμα προσπερνώντας τα άλλα αστέρια και καθώς το κοίταζαν, τους φάνηκε ότι βούτυξε πίσω από μια συστάδα ιτιές που ορθωνόταν εκεί κοντά σε μια μικρή στάνη,
ούτε μια πετριά μακριά. Ένα σακί χρυσάφι για όποιον το βρει», φώναξαν και βάλθηκαν να τρέχουν. Τέτοια λαχτάρα είχαν για το χρυσάφι. Κι ο ένας έτρεξε πιο γρήγορα από τον σύντροφό του. Τον ξεπέρασε, άνοιξε δρόμο μέσα από τις ιτιές και είδε πράγματι κάτι χρυσό πεσμένο στο άσπρο χιόνι. Το πλησίασε λοιπόν βιαστικά και σκύβοντας το άγγιξε με τα χέρια του. Και ήταν ένας χρυσοήφαντος μανδύας, παράξενα κεντημένος με αστέρια και διπλωμένος πολλές φορές. Φώναξε στο σύντροφό του ότι είχε βρει τον ουρανοκατέβατο θησαυρό και όταν πλησίασε κι ο άλλος, κάθισαν στο χιόνι και ξεδίπλωσαν τον μανδύα για να μοιράσουν τα χρυσά νομίσματα. Μα αλίμονο! Δεν υπήρχε χρυσάφι μέσα ή ασήμι, ούτε θησαυρός, παρά μονάχα ένα κοιμισμένο μωράκι. Και είπε ο ένας, «Πικρό τέλος είχε η ελπίδα μας κι είμαστε άτυχοι. Γιατί τι όφελος μπορεί να αποκομίσει κανείς από ένα παιδί? Ας το αφήσουμε εδώ και ας πάμε στο καλό. Μια και είμαστε φτωχοί άνθρωποι, έχουμε δικά μας παιδιά να θρέψουμε και δεν μπορούμε να τους στερήσουμε το ψωμί τους για χάρη κάποιου άλλου». Ο σύντροφός του όμως του απάντησε, «Όχι, είναι αμαρτία να αφήσεις το παιδί να πεθάνει εδώ μέσα στο χιόνι. Και παρόλο που είμαι κι εγώ φτωχός σαν και σένα, παρόλο που έχω πολλά στόματα να θρέψω και είναι λιγοστό το φαγητό στο τσουκάλι, ωστόσο θα το πάρω μαζί μου στο σπίτι μου και η γυναίκα μου θα το φροντίσει». Κι έτσι, πολύ στοργικά πήρε το παιδί, το τύλιξε με το μανδύα για να το προστατέψει από το τσουχτερό κρύο και κατηφόρησε τον λόφο μέχρι το χωριό, ενώ ο σύντροφός του απορούσε με την ανοησία του συντρόφου του και την τρυφερή του καρδιά. Και όταν έφτασαν στο χωριό του είπε «Εσύ θα πάρεις το παιδί, δώσε μου λοιπόν εμένα τον μανδύα, γιατί το δίκαιο είναι να κάνουμε μοιρασιά». Εκείνος όμως του απάντησε «Όχι, γιατί ο μανδύας δεν ανήκει ούτε σε σένα ούτε σε εμένα, παρά μονάχα στο παιδί». Του ευχήθηκε καλό δρόμο, πήγε στο σπίτι του και χτύπησε την πόρτα. Και όταν η γυναίκα του άνοιξε την πόρτα και είδε ότι ο άντρας της είχε γυρίσει σώος, τον αγκάλιασε και τον φίλησε. Πήρε από τη ράχη του το δεμάτι με τα ξύλα, καθάρισε το χιόνι από τις μπότες του και του είπε να περάσει μέσα. Εκείνος όμως της είπε «Βρήκα κάτι στο δάσος και σου το έφερα να το φροντίσεις και δεν σ' άλεψε από το κατόφλι». «Τι είναι?» ρώτησε εκείνη. «Δείξτε μου, γιατί το σπίτι είναι άδειο και έχουμε ανάγκη από πολλά». Και εκείνος σήκωσε το μανδύα και της έδειξε το κοιμισμένο παιδί. «Αλίμονο, καλέ μου άντρα», ψιθύρισε, «αρκετά δικά μας παιδιά δεν έχουμε και εσύ μας κουβαλάς και ένα νεραϊδοπέδι για να καθίσει και αυτό δίπλα στο τζάκι μας. Και ποιος ξέρει αν δεν μας φέρει γρουσουζιά και πώς θα το φροντίσουμε?» και θύμωσε πολύ μαζί του. «Μα είναι ένα αστερόπεδο», απάντησε εκείνος και της είπε με τι παράξενο τρόπο το είχε βρει. Εκείνη όμως δεν έλεγε να ηρεμήσει. Τον ηρωνεύτηκε, του μίλησε οργισμένα και φώναξε «Τα παιδιά μας δεν έχουν ψωμί και εμείς θα ταΐσουμε το παιδί κάποιου άλλου. Ποιος θα φροντίσει για εμάς και ποιος θα μας δώσει φαγητό?» «Ο Θεός φροντίζει για τα σπουργίτια και τα ταΐζει», απάντησε εκείνος. «Μπας και τα σπουργίτια δεν πεθαίνουν από την πείνα το χειμώνα?» τον ρώτησε. «Και δεν είναι χειμώνας τώρα?» Ο άντρας δεν απάντησε τίποτα, μα και δεν σάλεψε από το κατόφλι. Ένας τσουχτερός άνεμος από το δάσος μπήκε από την ανοιχτή πόρτα και της έφερε τρεμούλα και ανατρίχιασε και του είπε «Δεν θα κλείσεις την πόρτα? Μπαίνει παγωνιά στο σπίτι και κρυώνω». «Σε ένα σπίτι όπου υπάρχει μια σκληρή καρδιά, πάντα δεν μπαίνει παγωνιά?» ρώτησε εκείνος. Η γυναίκα δεν του απάντησε τίποτα, πλησίασε μόνο πιο κοντά στο τζάκι. Μετά από λίγο γύρισε και τον κοίταξε και τα μάτια της ήταν γεμάτα δάκρυα. Και αμέσως ο άντρας μπήκε στο σπίτι και απόθεσε το παιδί στην αγκαλιά της. Και εκείνη το φίλησε και το έβαλε στο κρεβάτι όπου ήταν ξαπλωμένο το πιο μικρό από τα παιδιά τους. Την άλλη μέρα ο ξυλοκόπος πήρε τον παράξενο χρυσοήφαντο μανδύα και τον έβαλε σε ένα μεγάλο σεντούκι και μια αλυσίδα από κιχρυπάρι που ήταν κρεμασμένη στο λαιμό του παιδιού την πήρε η γυναίκα του και την έβαλε και αυτή στο σεντούκι. Κι έτσι το αστερόπεδο μεγάλωσε μαζί με τα παιδιά του ξυλοκόπου. Καθόταν στο ίδιο τραπέζι με αυτά
και τα συντρόφευε στα παιχνίδια τους. Και χρόνο με το χρόνο γινόταν ολοένα και ομορφότερο. Και όλοι οι χωριανοί απορούσαν γιατί ενώ εκείνη ήταν μαυριδερή και χοντροκαμωμένη, αυτός ήταν λευκός και ντελικάτος σαν φίλτιση. Και οι μπούκλες του ήταν σαν τα δαχτυλίδια του ασφόδελου. Τα χείλη του έμοιαζαν με πέταλα κόκκινου λουλουδιού και τα μάτια του ήταν σαν βιολέτες σε όχθη ποταμού με καθάρια νερά και το κορμί του σαν τον Άρκισσο σε έναν αγρό που δεν έρχονται θεριστές. Και ωστόσο η ομορφιά του βγήκε σε κακό, γιατί έγινε ξυπασμένος και σκληρός και εγωιστής. Τα παιδιά του Ξυλοκόπου και τα άλλα παιδιά του χωριού τα περιφρονούσε, λέγοντάς τους ότι ήταν από ταπεινές οικογένειες, ενώ εκείνος ήταν από ευγενική γενιά και είχε ξεπηδήσει από ένα αστέρι. Ανακήρυξε τον εαυτό του μάλιστα αφέντη όλων και τους έλεγε υπηρέτες του. Δεν είχε συμπόνια για τους φτωχούς, ούτε για τους τυφλούς ή τους σακάτιδες και τους αρρώστους. Τους πετούσε πέτρες και τους ξαπόστελνε πίσω στη δημοσιά, προστάζοντάς τους να πάνε αλλού να ζητιανέψουν το ψωμί τους. Κι έτσι μονάχα οι παράνομοι έρχονταν δεύτερη φορά στο χωριό για να ζητήσουν ελεημοσύνη. Πράγματι, ήταν σαν άνθρωπος ερωτευμένος με την ομορφιά και κορόιδευε τους αδύναμους και τους κακοφτιαγμένους και τους ηρωνευόταν. Τον εαυτό του μόνο λάτρευε και το καλοκαίρι, όταν δεν φυσούσε αέρας, έσκυβε πάνω από το πηγάδι στον κήπο του εφημέριου, κοιτούσε έκθαμβο στο θαύμα του προσώπου του και γελούσε απολαμβάνοντας την ομορφιά του. Συχνά τον μάλωναν ο Ξυλοκόπος και η γυναίκα του και του έλεγαν «Εμείς δεν φερθήκαμε σε σένα όπως φέρεσαι εσύ σε όσους μένουν μόνοι και αβοήθητοι. Γιατί λοιπόν είσαι τόσο σκληρός με όλους αυτούς που έχουν ανάγκη από συμπόνια?» Συχνά ο ηλικιωμένος εφημέριος έστελνε να τον φωνάξουν και προσπαθούσε να του διδάξει την αγάπη των ζωντανών πλασμάτων, λέγοντάς του «Η μύγα είναι αδερφή σου, μην της κάνεις κακό. Τα αγριοπούλια που πετούν μέσα στο δάσος έχουν την ελευθερία τους. Μην τα παγιδεύεις για δική σου ευχαρίστηση. Ο Θεός έπλασε το σκουλίκι και τον τυφλοπόντικα και το καθένα έχει τη θέση του. Ποιος είσαι εσύ για να φέρνεις πόνο στον κόσμο του Θεού? Ακόμη και τα ζώα στους αγρούς τον δοξάζουν». Το αστερόπεδο όμως δεν έδινε σημασία στα λόγια τους. Συνοφριωνόταν και τους κορόιδευε και γύριζε στους συντρόφους του και παρίστανα τον αρχηγό τους. Και οι σύντροφοί του τον ακολουθούσαν, γιατί ήταν όμορφος και ήταν γρήγορος στα πόδια, γιατί ήξερε να χορεύει και ήξερε να παίζει φλογέρα και να γράφει τραγούδια. Και όπου και να τους οδηγούσε το αστερόπεδο, τον ακολουθούσαν. Και ό,τι κι αν τους ζητούσε το αστερόπεδο, εκείνοι το έκαναν. Όταν με ένα καλάμι τρύπησε τα θολά μάτια του τυφλοπόντικα, εκείνοι γέλασαν. Και όταν πέταξε πέτρες στον λεπρό, εκείνοι γέλασαν πάλι. Και στα πάντα τους κυβερνούσε και έγιναν και εκείνοι σκληρόκαρδοι όπως ήταν αυτός. Μια μέρα λοιπόν πέρασε από το χωριό μία ζητιάνα. Τα ρούχα της ήταν παλιά και σκισμένα. Τα πόδια της ήταν ματωμένα από το περπάτημα στους κακοτράχαλους δρόμους και γενικά η ζητιάνα ήταν σε τρομερή κατάσταση. Κουρασμένη καθώς ήταν, κάθισε κάτω από μία καστανιά για να ξεκουραστεί. Όταν όμως την είδε το αστερόπεδο, είπε στους συντρόφους του «Κοιτάξτε, μια άθλια ζητιάνα κάθεται κάτω από το όμορφο δέντρο με τα πράσινα φύλλα. Ελάτε, πάμε να τη διώξουμε από εκεί, γιατί είναι άσχημη και κακομούτσουνη». Πλησίασε λοιπόν, την πήρε με τις πέτρες και την κορόιδευε. Και εκείνη τον κοίταζε με μάτια γεμάτα φόβο, αλλά δεν τράβηξε από πάνω του το βλέμμα της. Και όταν ο Ξυλοκόπος που έκοβε ξύλα σε ένα υπόστεγο λίγο πιο εκεί, είδε τι έκανε το αστερόπεδο, έτρεξε και το μάλωσε και του είπε «Έχεις σκληρή καρδιά και δεν ξέρεις τι θα πει συμπόνια. Τι κακό σου έκανε η δυστυχισμένη αυτή γυναίκα και τη συμπεριφέρεσαι έτσι?» Το αστερόπεδο κοκκίνησε από τον θυμό και χτύπησε το πόδι του στο χώμα και είπε «Και ποιος είσαι εσύ που θα με κρίνεις? Δεν είμαι εγώ γιος σου για να υπακούω στις προσταγές σου». «Σωστό είναι αυτό», απάντησε ο Ξυλοκόπος.
Παρόλα αυτά, εγώ σε λυπήθηκα όταν σε βρήκα στο δάσος». Μόλις άκουσε αυτά τα λόγια, η γυναίκα έβγαλε μια δυνατή φωνή και λιποθύμησε. Ο ξυλοκόπος την πήγε στο σπίτι του. Η γυναίκα του την φρόντισε και όταν συνήλθε, της έβαλαν μπροστά της κρέας και κρασί και την παρακάλεσαν να φάει. Εκείνη όμως δεν ήθελε ούτε να φάει ούτε να πιει και είπε στον ξυλοκόπο: «Εσύ είπες ότι το παιδί βρέθηκε στο δάσος και μήπως έχουν περάσει 10 χρόνια από τη μέρα εκείνη?» Και ο ξυλοκόπος απάντησε: «Ναι, τον βρήκα στο δάσος και πράγματι έχουν περάσει 10 χρόνια από τότε». «Και τι σημάδια βρήκες πάνω του?» ρώτησε εκείνη. «Δεν είχε μια αλυσίδα και χρυμπαρένια στο λαιμό του και ήταν μήπως τυλιγμένος με ένα χρυσοήφαντο μανδύα και ντυμένο με αστέρια?» «Πράγματι», απάντησε ο ξυλοκόπος, «ήταν ακριβώς όπως τα λες». Και έβγαλε το μανδύα και την κεχριμπαρένια αλυσίδα από το σεντούκι όπου ήταν φυλαγμένα για να της τα δείξει. Μόλις τα είδε, η ζητιάνα έκλαψε από τη χαρά της και είπε: «Είναι ο γιος μου, είναι ο μικρός γιος μου που έχασα στο δάσος. Σε παρακαλώ, στείλε γρήγορα κάποιον να τον φωνάξει, γιατί περιπλανήθηκα σε όλο τον κόσμο ψάχνοντας να τον βρω». Έτσι ο ξυλοκόπος και η γυναίκα του βγήκαν και φώναξαν το αστερόπεδο και του είπαν: «Πηγαίνε στο σπίτι και εκεί θα βρεις τη μάνα σου να σε περιμένει». Έτρεξε μέσα γεμάτος αγωνία και μεγάλη χαρά. Μόλις όμως είδε αυτήν που τον περίμενε, γέλασε με περιφρόνηση και είπε: «Μα πού είναι η μάνα μου, γιατί εγώ δεν βλέπω εδώ παρά μία άθλια ζητιάνα». Και η γυναίκα του απάντησε: «Εγώ είμαι η μαμά σου». «Τρελάθηκες φαίνεται», φώναξε θυμωμένα το αστερόπεδο. «Δεν είμαι γιος σου, γιατί εσύ είσαι ζητιάνα και άσχημη. Φύγε λοιπόν από εδώ μέσα και μην ξαναδώ το ελεεινό σου πρόσωπο». «Όχι, είσαι στα αλήθεια ο μικρός μου γιος που τον γέννησα στο δάσος», απάντησε εκείνη και έπεσε στα γόνατα απλώνοντας τα χέρια της προς τη μεριά του. «Οι ληστές σε κλέψανε από μένα και σε άφησαν να πεθάνεις», ψιθύρισε. «Μα εγώ σε αναγνώρισα μόλις σε είδα και αναγνώρισα τα σημάδια, το χρυσοήφαντο μανδύα και την κεχριμπαρένια αλυσίδα. Γι' αυτό πρέπει να έρθεις μαζί μου, σε παρακαλώ, γιατί σε ολόκληρο τον κόσμο περιπλανήθηκα ψάχνοντας να σε βρω. Έλα μαζί μου, αγόρι μου, γιατί έχω ανάγκη την αγάπη σου». Το αστερόπεδο όμως δεν σάλεψε από τη θέση του. Έκλεισε τις πόρτες της καρδιάς του και δεν ακουγόταν τίποτα, παρά μονάχα τα κλάματα της γυναίκας που έκλαιγε από τον πόνο που ένιωθε. Και επιτέλους κάποια στιγμή της μίλησε και η φωνή του ήταν σκληρή και πικρή. «Αν είσαι στα αλήθεια η μάνα μου», είπε, «θα ήταν καλύτερα να έχεις μείνει μακριά και να μην είχες έρθει εδώ να με ντροπιάσεις, γιατί εγώ νόμιζα πως ήμουν γέννημα αστεριού και όχι το παιδί ζητιάνας, όπως μου λες ότι είμαι. Φύγε λοιπόν από εδώ και να μη σε ξαναδώ». «Αλίμονο, γιέ μου, τι λες?» φώναξε. «Δεν θα με φιλήσεις πριν φύγω? Υπέφερα τόσα πολλά για να σε βρω». «Όχι», απάντησε το αστερόπεδο, «γιατί είσαι φρικτή στην όψη και καλύτερα να φιλήσω την οχιά ή το βατράχι παρά εσένα». Έτσι η γυναίκα σηκώθηκε και γύρισε στο δάσος, κλαίγοντας. Και όταν το αστερόπεδο είδε ότι είχε φύγει, χάρηκε πολύ και έτρεξε πίσω στους συντρόφους του για να παίξει μαζί τους. Όταν όμως εκείνοι τον είδαν να έρχεται, άρχισαν να τον κοροϊδεύουν και έλεγαν «Είσαι απέσιος σαν βατράχι και είσαι χαμερός σαν οχιά. Να φύγεις από εδώ, γιατί δεν πρόκειται να σε αφήσουμε να παίξεις μαζί μας», και τον έδιωξαν. Το αστερόπεδο συνοφριώθηκε και άρχισε να λέει «Τι είναι αυτά που μου λένε? Θα πάω στο πηγάδι και θα κοιτάξω μέσα και εκείνο θα μου πει για την ομορφιά μου». Πήγε λοιπόν στο πηγάδι και κοίταξε μέσα και το πρόσωπό του ήταν πρόσωπο βατράχου και το κορμί του είχε λέπια, σαν αυτά που έχει η οχιά. Έπεσε στο χορτάρι και έκλαιγε και έλεγε στον εαυτό του «Αυτή είναι σίγουρα η τιμωρία για την αμαρτία μου, γιατί απαρνήθηκα την ίδια μου την μάνα, την έδιωξα
και ήμουν υπεροπτικός και σκληρός μαζί της. Θα πάω λοιπόν να την ψάξω. Θα γυρίσω όλο τον κόσμο και δεν θα ξαποστάσω αν δεν τη βρω. Και τότε τον πλησίασε η μικρή κόρη του ξυλοκόπου. Πέρασε το χέρι της στον ώμο του και του είπε «Τι πειράζει αν έχασες την ομορφιά σου, μείνε μαζί μας και εγώ δεν θα σε κοροϊδεύω». Και εκείνος της είπε «Όχι, γιατί φέρθηκα σκληρά στη μάνα μου και για τιμωρία μου έτυχε αυτή η συμφορά. Πρέπει λοιπόν να φύγω και να περιπλανηθώ σε ολόκληρο τον κόσμο μέχρι να τη βρω και μέχρι να με συγχωρέσει». Έτρεξε λοιπόν στο δάσος και φώναξε τη μητέρα του να γυρίσει κοντά του. Μα δεν πήρε καμιά απάντηση. Όλη μέρα τη φώναζε και όταν ο ήλιος βασίλεψε, ξάπλωσε να κοιμηθεί πάνω σε ένα στρώμα από φύλλα και τα πουλιά και τα ζώα φύγανε μακριά του, γιατί θυμήθηκαν πόσο σκληρός ήταν. Μόνο το βατράχι έμεινε να τον κοιτάζει και η οχιά να σέρνεται δίπλα του αργά-αργά. Το πρωί σηκώθηκε, έκοψε λίγους πικρούς καρπούς από τα δέντρα και τους έφαγε. Και έπειτα ξεκίνησε να διασχίσει το μεγάλο δάσος, κλαίγοντας. Και όποιο πλάσμα συναντούσε, το ρωτούσε μήπως έτυχε να δει τη μάνα του. Είπε στον Τυφλοπόντικα «Εσύ βλέπεις κάτω από τη γη. Πες μου, μήπως είναι και η μάνα μου?» Και ο Τυφλοπόντικας απάντησε «Μα εσύ δεν τύφλωσες τα μάτια μου. Πού θέλεις να ξέρω?» Είπε στον Σπίνο «Εσύ πετάς πάνω από τις κορφές των ψηλών δέντρων και μπορείς να δεις ολάκερο τον κόσμο. Πες μου, μήπως βλέπεις τη μάνα μου?» Και ο Σπίνος απάντησε «Μα εσύ δεν έκοψες τα φτερά μου για να διασκεδάσεις. Πώς θέλεις τώρα να πετάξω?» Και στο μικρό σκίουρο που ζούσε στο έλατο κι ήτανε μόνος, του είπε «Εσύ ξέρεις που είναι η μάνα μου?» Και ο σκίουρος απάντησε «Μα εσύ σκότωσες τη δικιά μου μάνα και τώρα γυρεύεις να σκοτώσεις και τη δικιά σου?» Και το αστερόπεδο άρχισε να κλαίει, έσκυψε το κεφάλι και ζήτησε συγχώρεση από τα πλάσματα του Θεού και συνέχισε το δρόμο του στο δάσος ψάχνοντας τη ζητιάνα. Και την τρίτη μέρα βγήκε από την άλλη άκρη του δάσους και κατέβηκε στην Πεδιάδα. Καθώς περνούσε μέσα από τα χωριά, τα παιδιά τον κορόιδευαν και του πετούσαν πέτρες. Οι χωρικοί δεν τον άφηναν να κοιμηθεί ούτε στους στάβλους για να μην φέρει μούχλα στο αποθηκευμένο στάρι. Τόσο άσχημος και αποκρουστικός ήταν στην όψη και οι υποτακτικοί τους τον έδιωχναν και κανείς δεν τον λυπόταν. Ούτε μπορούσε φυσικά να μάθει πουθενά για τη ζητιάνα που ήταν η μάνα του, μόνο που για 3 ολόκληρα χρόνια, παρότι περιπλανιόταν στον κόσμο και συχνά του φαινόταν ότι την έβλεπε στο δρόμο μπροστά του και την φώναζε και έτρεχε από πίσω της, ώσπου τα χαλίκια μάτωναν τα πόδια του. Αλλά να την προλάβει δεν μπορούσε. Και αυτοί που ζούσαν κοντά στο δρόμο πάντα αρνιούνταν ότι την είχαν δει. Αυτήν ή τέλος πάντων οποιαδήποτε γυναίκα που να της έμοιαζε και γελούσαν όλοι με τη θλίψη του. 3 χρόνια περιπλανιόταν σε ολόκληρο τον κόσμο και πουθενά δεν υπήρχε ούτε αγάπη, αλλά ούτε και καλοσύνη, ούτε ευσπλαχνία για αυτόν. Ο κόσμος ήταν ακριβώς όπως τον είχε φτιάξει μόνος του την εποχή της μεγάλης του υπεροψίας. Και ένα βράδυ έφτασε στην πύλη μιας πόλης με ψηλά τείχη, κοντά σε έναν ποταμό. Και παρότι ήταν κουρασμένος και τα πόδια του πονούσαν, προσπάθησε να την ξεπεράσει. Αλλά οι στρατιώτες που φυλούσαν σκοπιά έφραξαν με τα κοντάρια τους την είσοδο και του είπαν απότομα «Τι δουλειά έχεις εσύ στην πόλη?» «Ψάχνω να βρω τη μάνα μου», απάντησε εκείνος, «και σας παρακαλώ πολύ να με αφήσετε να περάσω, γιατί ίσως να βρίσκεται σε αυτήν εδώ την πόλη». Εκείνοι τον κορόιδεψαν και ένας με μαύρα γένια άφησε κάτω την ασπίδα του και φώναξε «Μα την αλήθεια, η μάνα σου δεν θα χαρεί άμα σε δει, γιατί είσαι πιο κακομούτσουνος και από τον βάτραχο στους βάλτους, αλλά και από την οριά που σέρνεται στη λάσπη. Φύγε από εδώ, φύγε, η μάνα σου δεν μένει σε τούτη την πόλη». Και κάποιος άλλος που κρατούσε ένα κίτρινο λάβαρο στο χέρι του είπε «Ποια είναι η μάνα σου και γιατί την ψάχνεις?» Και εκείνος απάντησε «Η μάνα μου είναι ζητιάνα, όπως ζητιάνος είμαι κι εγώ. Της φέρθηκα άσχημα πολύ.
Γι' αυτό σας παρακαλώ να μου επιτρέψετε να περάσω για να με συγχωρήσει, αν βρίσκεται σε αυτή την πόλη». Αλλά δεν τον άφησαν να περάσει και τον έσπρωξαν με τα κοντάρια τους. Και καθώς έκανε μεταβολή και έκλαιγε με λυγμούς, κάποιος που η πανοπλία του ήταν στολισμένη με χρυσά λουλούδια και πάνω στην περικεφαλαία του καθόταν ένα λιοντάρι φτερωτό, πλησίασε και ρώτησε τους στρατιώτες ποιος ήταν αυτός που ήθελε να μπει στην πόλη. Και του είπαν «Είναι Ζητιάνος και γιος κάποιας Ζητιάνας» και τον διώξαμε. «Όχι», φώναξε γελώντας, «να πουλήσουμε αυτό τον σιχαμένο για σκλάβο και η τιμή του θα είναι η τιμή μιας κούπας με γλυκό κρασί». Και ένας περαστικός γέρος με πρόσωπο που φαινόταν γεμάτο κακία φώναξε και είπε «Θα τον αγοράσω εγώ σε αυτή τη τιμή». Και πλήρωσε. Πήρε το αστερόπεδο από το χέρι και το οδήγησε μέσα στην πόλη. Αφού πέρασαν από δρόμους πολλούς, έφτασαν σε μια μικρή πόρτα, σε έναν τοίχο που τον σκέπαζε μια ροδιά. Ο γέρος άγγιξε την πόρτα με ένα δαχτυλίδι από σκαλιστό ίασπι, την άνοιξε και κατέβηκαν 5 μπρούτζινα σκαλοπάτια σε έναν κήπο γεμάτο μαύρες παπαρούνες και πράσινα πύληνα πιθάρια. Ο γέρος έβγαλε από το σαρίκι του ένα μαντίλι αποχρωματιστό με τάξη. Έδεσε με αυτό τα μάτια του αστερόπεδου και το έβαλε να περπατάει μπροστά του. Και όταν του βγάλε το μαντίλι, το αστερόπεδο βρισκόταν σε ένα κελί που το φώτιζε ένα φανάρι από κέρατο. Ο γέρος του άφησε λίγο μουχλιασμένο ψωμί σε μια ξύλινη γαβάθα και είπε «Φάε». Του άφησε και λίγο βρώμικο νερό σε μια κούπα και του είπε «Πιες». Και όταν το παιδί έφαγε και ήπιε, ο γέρος βγήκε κλειδώνοντας την πόρτα πίσω του και ασφαλίζοντάς τη με μια σιδερένια αλυσίδα. Και την άλλη μέρα ο γέρος, που στην πραγματικότητα ήταν ο πιο επιδέξιος μάγος της Λιβύης και είχε μάθει την τέχνη του κοντά σε κάποιον που κατοικούσε στους τάφους του Νείλου, τον πλησίασε και τον κοίταξε σμίγοντας τα φρύδια και είπε «Σε ένα δάσος που είναι κοντά στην πύλη της πόλης τούτης, των Άπιστων, υπάρχουν 3 χρυσά νομίσματα. Το ένα είναι από άσπρο χρυσάφι, το άλλο από κίτρινο χρυσάφι και το χρυσάφι του τρίτου είναι κόκκινο. Σήμερα θα μου φέρεις το νόμισμα από άσπρο χρυσάφι και αν δεν το φέρεις, θα σε μαστιγώσω με 100 βουρδουλιές. Πήγαινε γρήγορα και το ηλιόγερμα θα σε περιμένω στην πόρτα του κήπου. Φρόντισε να μου φέρεις το άσπρο χρυσάφι, αλλιώς θα τιμωρηθείς, γιατί είσαι σκλάβος μου και σε αγόρασα στην τιμή μιας κούπας με γλυκό κρασί». Έδεσε τα μάτια του αστερόπεδου με το χρωματιστό μετάξι, το οδήγησε μέσα από το σπίτι και μέσα από τον κήπο με τις παπαρούνες και ανέβηκε τα 5 μπρούτζινα σκαλοπάτια. Και αφού άνοιξε την πορτούλα με το δαχτυλίδι του, τον έβγαλε στο δρόμο. Και το αστερόπεδο βγήκε από την πύλη της πόλης και πήγε στο δάσος που του είχε πει ο μάγος. Το δάσος αυτό λοιπόν ήταν πανέμορφο όταν το έβλεπε κανείς απ' έξω. Έμοιαζε να είναι γεμάτο με πουλιά που κελεϊδούσαν και μοσχοβολιστά λουλούδια και το αστερόπεδο μπήκε μέσα με πολύ χαρά. Αλλά αποδείχτηκε άχρηστη η ομορφιά του, γιατί όπου και να πατούσε, από το χώμα πετάγονταν σκληρά αγκάθια και τον περικύκλωναν και οι κακές τσουκνίδες τον τσιμπούσαν. Και το γαϊδουράγκαθο του τρυπούσε με τα αγκάθια του και ήταν μεγάλη δυστυχία του. Ούτε μπόρεσε να βρει πουθενά το νόμισμα από λευκό χρυσάφι που του είχε ζητήσει ο μάγος, παρότι έψαχνε από το πρωί ως το μεσημέρι και από το μεσημέρι ως το ηλιοβασίλεμα. Και στο ηλιόγερμα πήρε το δρόμο του γυρισμού κλαίγοντας, διότι ήξερε ποια μοίρα τον περίμενε. Όταν όμως έφτασε στην άκρη του δάσους, άκουσε από έναν θάμνο μια κραυγή, σαν κάποιος να υπέφερε. Και ξεχνώντας τη δικιά του θλίψη, έτρεξε στο σημείο εκείνο και είδε ένα μικρό λαγό πιασμένο σε μια παγίδα που είχε στήσει κάποιος κυνηγός. Το αστερόπεδο τον λυπήθηκε, τον ελευθέρωσε και του είπε «Σκλάβος είμαι κι εγώ, μα μπορώ σε εσένα να δώσω την ελευθερία σου». Και ο λαγός του απάντησε «Και βέβαια, μου έδωσες την ελευθερία μου, μα τι να σου δώσω εγώ για αντάλλαγμα?» Και το αστερόπεδο του είπε «Ψάχνω ένα νόμισμα από λευκό χρυσάφι, μα δεν μπορώ να το βρω πουθενά».
Και αν δεν το πάω στον αφέντη μου, εκείνος είπε πως θα με χτυπήσει. «Έλα μαζί μου», είπε ο λαγός, «και εγώ μπορώ να σε οδηγήσω σε αυτό, γιατί ξέρω που είναι κρυμμένο και ξέρω για ποιο σκοπό είναι κρυμμένο». Κι έτσι το αστερόπεδο πήγε με τον λαγό και να, στην κουφάλα μιας πελώριας βελανιδιάς είδε το νόμισμα από λευκό χρυσάφι που έψαχνε. Τον πλημμύρισε μεγάλη χαρά, το άρπαξε και είπε στο λαγό: «Την εξυπηρέτηση που σου έκανα μου την ανταπέδωσες και με το παραπάνω μάλιστα, και την καλοσύνη που σου έδειξα 100 φορές μου την ξεπλήρωσες». «Όχι», απάντησε ο λαγός, «όπως μου φέρθηκες εσύ, έτσι σου φέρθηκα κι εγώ», και έφυγε τρέχοντας, ενώ το αστερόπεδο ξεκινούσε για την πόλη. Στην πύλη της πόλης καθόταν ένας λεπρός. Το πρόσωπό του το κάλυπτε μια γκρίζα μάλινη κουκούλα και μέσα από 2 τρύπες έλαμπαν σαν κόκκινα κάρβουνα τα 2 του μάτια. Βλέποντας το αστερόπεδο να πλησιάζει, χτύπησε μια ξύλινη κούπα και κουδούνισε το καμπανάκι του, του φώναξε και του είπε: «Δώσε μου ένα νόμισμα, αλλιώς θα πεθάνω από την πείνα. Γιατί με πέταξαν έξω από την πόλη και κανείς δεν με λυπάται εμένα». «Αλίμονο», φώναξε το αστερόπεδο, «ένα νόμισμα έχω όλο και όλο στο πουγγί μου και αν δεν το πάω στον αφέντη μου θα με χτυπήσει γιατί είμαι σκλάβος του». Ο λεπρός όμως τον οικέτευε και τον παρακαλούσε μέχρι που το αστερόπεδο τον λυπήθηκε και του έδωσε το νόμισμα από λευκό χρυσάφι. Όταν έφτασε στο σπίτι του μάγου, ο μάγος του άνοιξε. Τον έβαλε μέσα και του είπε: «Έχεις το νόμισμα από λευκό χρυσάφι?» Και το αστερόπεδο απάντησε: «Δεν το έχω». Τότε ο μάγος έπεσε πάνω του και τον χτύπησε. Του έβαλε μπροστά του μια άδεια γαβάθα και του είπε: «Φάε», και μια άδεια κούπα και του είπε: «Πιες», και τον πέταξε πίσω στο κελί του. Και την άλλη μέρα ο μάγος ήρθε και του είπε: «Αν σήμερα δεν μου φέρεις το νόμισμα από κίτρινο χρυσάφι, θα σε κρατήσω σκλάβο μου για πάντα και θα σου δώσω 300 βουρδουλιές». Έτσι το αστερόπεδο πήγε στο δάσος και έψαχνε όλη την ημέρα το νόμισμα, μα πουθενά δεν μπορούσε να το βρει. Το ηλιοβασίλεμα κάθισε κάτω και άρχισε να κλαίει με λυγμούς. Και ενώ έκλαιγε, τον πλησίασε ο μικρός λαγός που τον είχε γλιτώσει από την παγίδα. Και τον ρώτησε ο λαγός: «Γιατί κλαις και τι γυρεύεις πάλι στο δάσος?» Και το αστερόπεδο απάντησε: «Ψάχνω ένα νόμισμα από κίτρινο χρυσάφι που είναι κρυμμένο κάπου εδώ και αν δεν τον βρω, ο αφέντης μου θα με μαστιγώσει και θα με κρατήσει σκλάβο του για πάντα». «Ακολούθησέ με», φώναξε ο λαγός και διέσχισε τρέχοντας το δάσος, ώσπου έφτασε σε μια λιμνούλα. Και στον πάτο της λιμνούλας βρισκόταν το νόμισμα από κίτρινο χρυσάφι. «Μα πώς να σε ευχαριστήσω?» ρώτησε το αστερόπεδο, «γιατί αυτή είναι η δεύτερη φορά που με βοήθησες». «Δεν πειράζει, γιατί εσύ πρώτος με λυπήθηκες», είπε ο λαγός και έφυγε τρέχοντας. Και το αστερόπεδο πήρε το νόμισμα από κίτρινο χρυσάφι, το έβαλε στο πουγγί του και γύρισε γρήγορα στην πόλη. Όμως ο λεπρός τον είδε να έρχεται και έτρεξε να τον συναντήσει και γονατίζοντας τον οικέτευσε: «Δώσε μου χρήματα, αλλιώς θα πεθάνω από την πείνα». Και το αστερόπεδο του είπε: «Έχω στο πουγγί μου ένα μονάχα νόμισμα από κίτρινο χρυσάφι και αν δεν το πάω στον αφέντη μου θα με χτυπήσει και θα με κρατήσει σκλάβο του». Αλλά ο λεπρός τον οικέτεψε τόσο πολύ που το αστερόπεδο τον λυπήθηκε και του έδωσε το νόμισμα από κίτρινο χρυσάφι. Και όταν πήγε στο σπίτι του μάγου, ο μάγος του άνοιξε. Τον οδήγησε μέσα και του είπε: «Έχεις το νόμισμα από κίτρινο χρυσάφι?» Και το αστερόπεδο του είπε: «Όχι». Ο μάγος ρίχτηκε πάνω του και τον έδιρε. Τον έθισε με αλυσίδες και τον πέταξε πάλι στο κελί. Την άλλη μέρα ήρθε ο μάγος και είπε: «Αν σήμερα μου φέρεις το νόμισμα από κόκκινο χρυσάφι, θα σε ελευθερώσω. Αν δεν το φέρεις όμως, σίγουρα θα σε σκοτώσω». Έτσι το αστερόπεδο πήγε στο δάσος και όλη την ημέρα έψαχνε το νόμισμα από κόκκινο χρυσάφι. Μα πουθενά δεν μπορούσε να το βρει. Το βράδυ κάθισε κάτω και έκλαιγε. Και εκεί που έκλαιγε, ήρθε κοντά του πάλι ο μικρός λαγός.
Και ο λαγός του είπε «Το νόμισμα από κόκκινο χρυσάφι που γυρεύεις βρίσκεται στη σπηλιά που είναι πίσω σου. Γι' αυτό μην κλαις άλλο, αλλά να χαίρεσαι». «Πώς να σε ανταμείψω», φώναξε το αστερόπεδο, «γιατί είναι η τρίτη φορά που με βοηθάς». «Εσύ όμως με λυπήθηκες πρώτος», είπε ο λαγός και έφυγε τρέχοντας. Το αστερόπεδο μπήκε στη σπηλιά και στην πιο μακρινή γωνιά βρήκε το νόμισμα από κόκκινο χρυσάφι. Το έβαλε λοιπόν στο πουγγί του και γύρισε γρήγορα στην πόλη. Και ο λεπρός, βλέποντάς τον να έρχεται, στάθηκε στη μέση του δρόμου, του φώναξε και του είπε «Δώσε μου το κόκκινο νόμισμά σου, γιατί αλλιώς θα πεθάνω». Το αστερόπεδο τον λυπήθηκε πάλι και του έδωσε το νόμισμα από κόκκινο χρυσάφι, λέγοντας «Η ανάγκη σου είναι μεγαλύτερη από τη δική μου». Και ωστόσο η καρδιά του ήταν βαριά, γιατί ήξερε το κακό ριζικό που τον περίμενε. Κι όμως, καθώς περνούσε από την πύλη της πόλης, οι φρουροί υποκλήθηκαν και του υπέβαλαν τα σέβη τους, λέγοντας «Τι όμορφος που είναι ο αφέντης μας», και πλήθος κόσμου τον ακολουθούσε φωνάζοντας «Αλήθεια, δεν υπάρχει άντρας πιο όμορφος σε ολόκληρο τον κόσμο». Και το αστερόπεδο έβαλε τα κλάματα και μονολόγησε «Με κοροϊδεύουν και ειρωνεύονται τη δυστυχία μου». Και ήταν τόσο μεγάλο το πλήθος των ανθρώπων, ώστε έχασε τον δρόμο του και βρέθηκε σε μια μεγάλη πλατεία, όπου ήταν το ανάκτορο ενός βασιλιά. Η πύλη του ανακτόρου άνοιξε και οι ιερείς και οι ανώτατοι αξιωματούχοι της πόλης έτρεξαν να τον προϋπαντήσουν και γονατίζοντας μπροστά του είπαν «Είσαι ο κύριος μας, αυτός που περιμέναμε, και είσαι ο γιος του βασιλιά μας». Και το αστερόπεδο απάντησε και είπε «Δεν είμαι γιος βασιλιά, είμαι παιδί ζητιάνας. Και πώς γίνεται να λέτε ότι είμαι όμορφος, αφού ξέρω πόσο φρικτός είμαι στην όψη». Τότε αυτός που η πανοπλία του ήταν στολισμένη με χρυσαφιά λουλούδια και πάνω στην περικεφαλαία του ήταν καθισμένο ένα λιοντάρι φτερωτό, σήκωσε μια ασπίδα και φώναξε «Πώς γίνεται να λέει ο κύριος μου ότι δεν είναι όμορφος?» Το αστερόπεδο κοίταξε το πρόσωπό του και το πρόσωπό του ήταν όπως πριν. Είχε ξαναβρει την ομορφιά του και αυτό που είδε στα μάτια του δεν το είχε δει ποτέ ξανά. Οι ιερείς και οι ανώτατοι αξιωματούχοι γονάτισαν και του είπαν «Από παλιά είχαν προφητέψει ότι σήμερα θα ερχόταν αυτός που θα μας κυβερνήσει. Γι' αυτό ας πάρει ο κύριος μας τούτο εδώ το στέμμα και το σκύπτρο και ας γίνει ο δίκαιος και σπλαχνικός βασιλιάς μας». Το αστερόπεδο όμως τους είπε «Δεν είμαι άξιος, γιατί απαρνήθηκα τη μάνα που με γέννησε και δεν θα ξαποστάσω αν δεν τη βρω και αν δεν μου δώσει τη συγχώρεσή της. Αφήστε με λοιπόν να φύγω, γιατί πρέπει να περιπλανηθώ πάλι στον κόσμο. Δεν μπορώ να χασομερίσω άλλο εδώ και ας μου προσφέρετε το στέμμα και το σκύπτρο». Και καθώς μιλούσε, έστρεψε το πρόσωπό του προς το δρόμο που οδηγούσε στην πύλη της πόλης και ανάμεσα στο πλήθος που στριμωχνόταν γύρω από τους στρατιώτες, είδε τη ζητιάνα που ήταν η μάνα του και πλάι της στεκόταν ο λεπρός που είχε συναντήσει στην άκρη του δρόμου. Μια χαρούμενη φωνή ξέφυγε από τα χείλη του και έτρεξε κοντά της και γονατίζοντας φίλησε τις πληγές στα πόδια της μάνας του και τις νότισε με τα δάκρυά του. Ακούμπησε το κεφάλι του στο χώμα και κλαίγοντας σαν κάποιος που η καρδιά του πάει να σπάσει, είπε «Μάνα, σε απαρνήθηκα την ώρα της ξυπασιάς μου. Δέξου με την ώρα της ταπείνωσής μου. Μάνα, σου έδωσα μίσος, δώσε μου αγάπη. Μάνα, σε απαρνήθηκα. Δέξου τώρα το παιδί σου». Αλλά η ζητιάνα δεν του είπε λέξη. Άπλωσε τότε τα χέρια του και άρπαξε τα άσπρα πόδια του λεπρού και του είπε «3 φορές σου δείξα τη συμπόνια μου. Παρακάλεσε τη μάνα μου να μου μιλήσει μια φορά». Ο λεπρός όμως δεν του απάντησε λέξη. Και εκείνος έκλαψε πάλι και είπε «Μάνα, ο πόνος μου είναι μεγαλύτερος από όσο μπορώ να αντέξω. Δώσε μου τη συγχώρεσή σου και άφησέ με να γυρίσω πίσω στο δάσος». Η ζητιάνα ακούμπησε το χέρι της στο κεφάλι του και είπε «Σήκω». Και ο λεπρός ακούμπησε το χέρι του στο κεφάλι του και είπε και εκείνος «Σήκω». Σηκώθηκε, τους κοίταξε και ιδού.
Ήταν ένας βασιλιάς και μια βασίλισσα. Και η βασίλισσα του είπε «Είναι ο πατέρας σου, αυτός που βοήθησες». Και ο βασιλιάς είπε «Είναι η μητέρα σου που με τα δάκρυά σου έπλαινε στα πόδια της». Και αγκαλιάστηκαν και τον φίλησαν, τον έφεραν στο ανάκτορο, τον έντυσαν με όμορφα ρούχα και του φόρεσαν το στέμμα στο κεφάλι του και το σκύπτρο στο χέρι του και την πόλη που ήταν στο πλάι του ποταμού κυβέρνησε και ήταν ο αφέντης της. Μεγάλη δικαιοσύνη και συμπόνια έδειξε εκείνος σε όλους. Τον κακό μάγο τον εξόρισε και στον ξυλοκόπο και τη γυναίκα του έστειλε πολλά πλούσια δώρα και τα παιδιά τους τα τίμησε με μεγάλα αξιώματα. Δεν ανεχόταν να φέρεται κανείς σκληρά στα ζώα ή στα πουλιά. Δίδασκε μόνο την αγάπη και την καλοσύνη και την ευσπλαχνία και στους φτωχούς έδινε ψωμί. Έντυνε τους γυμνούς και υπήρχε ειρήνη και ευημερία στη χώρα. Ωστόσο η βασιλεία του δεν διάρκεσε για πολύ, γιατί τόσο μεγάλος ήταν ο πόνος του και τόσο πικρές οι δοκιμασίες του, που σε 3 χρόνια πέθανε. Και αυτός που ήρθε μετά από εκείνον κυβέρνησε με κακία.